Κάθε φορά που τα αρχιερατικά σας καθήκοντα σας επιτρέπουν να επισκέφτεστε το καθίδρυμα της Κυράς του Πόντου, οι καμπάνες της Μονής σας υπεδέτησαν χαρμοσύνους με το γλυκί τους ήχο. Σας είναι γνωστός αυτός ο ήχος. Θα έλεγα πως με αυτόν τον ήχο για πάρα πολλά χρόνια ως ηγούμενος, φύλακας και φρουρός της Παναγίας Σουμελά, εσαλπίσατε και στείλατε μηνύματα προς κάθε κατεύθυνση, μηνύματα ορθοδόξου πίστεως, μηνύματα σε σχέση με την ιστορία, τα ήθη, τα έθιμα του αλυσμόνου του Πόντου, και για όλες αυτές τις προσπάθειες θερμά σας ευχαριστούμε. Σεβασμιότατε, έλεγα χθες στο μακαριότατο του Αρχιεπίσκοπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, που ευλόγησε την πανήγυρη, τους ανθρώπους και το έργο του Ιδρύματος, ότι αυτή η προσπάθεια των 60 χρόνων εδώ στα υψώματα του Βερμίου, όπως το σπουδαίο λόγο σας αναφέρατε προηγουμένως, φέρει σφραγίδα και υπογραφή ανθρώπων που πάσχησαν και μετέτρεψαν τα οράματα των ευλαβρών προσκυνητών σε αυτό το σπουδαίο καθίδρυμα που έχει αγκαλιάσει όλος ο ελληνισμός. Η δική σας φραγίδα έχει μπει ανεξίτηλα στο έργο αυτού του Ιδρύματος και πάλι και πολλάκις γι' αυτό ευχαριστούμε. Σεβασμιότατε, είναι γνωστό ότι η διχόνοια είναι ένα στοιχείο που ο ελληνισμός δεν μπορεί να αποβάλει. Όμως εδώ λέμε προς όλους ότι δεν υπάρχει περίπτωση να διαχωριστεί η Εκκλησία από το Ίδρυμα της Παναγίας Σουμελά. Είναι όχι μόνο θέσεις του ελληνισμού, είναι εντολή και παρακαταθήκη ιστορίας και μνήμης. Τελέσαμε σήμερα το εκτορικό μνημόσυνο καθηκόντος. Μας έλεγαν οι παλαιότεροι, μην το ξεχνάτε ποτέ. Και αυτό και άλλα πολλά που παραλάβαμε τα μεταφέραμε στους νέους. Είναι εδώ οι νέοι του συναπαντήματος, τα Ποντιόπουλα από την Κύπρο, τα ευλογήσατε και σας δίνουμε μια υπόσχεση. Πάντοτε θα προσπαθούμε με λιγότερα λάθη να είμαστε αντάξιοι των ανθρώπων που εδούλεψαν για αυτό το προσκύνημα. Σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας, την ευλογία σας, και θα είναι μεγάλη χαρά και τιμή όποτε μπορείτε πάλι να ευλογείτε εδώ το προσκύνημα και όλους εμάς που κοπιάζουμε ανθρωπίνο. Ευχαριστώ πολύ, αγαπητέ κύριε Πρόεδρε. Όμως αφενός μεν ό,τι και αν πράττουμε εμείς οι χωικοί άνθρωποι προς δόξαν της Παναγίας είναι ελάχιστο, είναι τίποτα. Κατά χρέος λοιπόν το κάνουμε. Όσον αφορά τα του Πόντου, είναι χρέος και μνημόσυνο στους ανθρώπους που μας ανέβασαν εδώ πάνω. Θυμάμαι εγώ την προγιαγιά μου, νύχτα μας ξυπνούσανε να συγκεντρωθούν στην Άδουσα, εκεί στο Σερίφι, μια περιοχή, να μπούμε σε εκείνα τα λεωφορεία και να μας φέρουν οι γερόντισσες αυτές να προσκυνήσουμε την Παναγία και να μας μιλήσουν για την πατρίδα. Να, γιατί καμιά φορά ο τόνος της φωνής μου γίνεται οξύς, διότι η ιδιοτέλεια δεν χωράει εδώ μέσα. Όποιος ιδιοτελής εκτός κατά το γραφικόν παν δένδρων μη πιούν καρπών καλών κόπτεται και εις πυρ βάλετε. Και θα ήθελα και δύο ακόμα πράγματα να τονίσω, να στιγματίσω με θλίψη την συμπεριφορά κάποιων πολιτικών παραγόντων του νομού Ημαθίας, οι οποίοι για λίγους ψήφους δίδουν τη δυνατότητα σε κάποιους να τους θεωρούν ότι έχουν προσετεριστεί τις θέσεις τους. Και μόνο ένας βουλευτής προς τιμήν του, Λάζαρος Τσαβδαρίδης, δεν υπέγραψε ένα επέσχυντο κείμενο που κυκλοφόρησαν, παρά ότι τον απείλησαν δεν θα σε ξαναβγάλουμε βουλευτή και θα σε κυνηγήσουμε και θα σε κάνουμε. Που και αλίμονα ένας πολιτικός εκβιάζεται για λίγους ψήφους. Δεν είναι άξιος να είναι εκπρόσωπος του ελληνικού λαού. Και κάποιοι από εδώ ξεσηκώθηκαν, ορισμένοι από την Καστανιά, που εάν δεν ήταν η Σουμελά, η Καστανιά δεν θα υπήρχε σήμερα στο χάρτη. Επειδή τους ξέρω εγώ και τους κατοίκους, αυτοί που μιλούν και έχουν γνώμη, όταν το πω και ποντιακά, όταν κρούει η καμπάνα την Κυριακή, κλώσκονταν σ' άλλο το πλευρό και έχουν γνώμη για την Παναγία. Είναι ντροπή τους και θα ντρέπονται και οι προγονείς τους για αυτές τους τις συμπεριφορές. Λες και ήταν εφοπλιστέ και δόρισαν το μέρος, λέει, να χτιστεί η Παναγία. Όχι, έγκανα το ασυσαντάν.
με τα καράβια. Ντροπή τους. Ήρθε η Παναγία, κύριε Πρόεδρε, να μας φωτίζει όλους, ώστε να πολιτευόμεθα ορθόδοξα και να πράττουμε ορθόδοξα. Και θα είμεθα στο πλευρό σας, ο Σάκης και εσείς σαν σωματείο βαδίζετε στα ίχνη των προκατόχων σας. Εάν και εσείς παρεκκλίνετε, και εσάς θα ελέγξουμε. Εδώ το ζήτημα δεν είναι ούτε το όνομα το Α, ούτε το Β. Είναι η Παναγία σου μελά. Όλα τα άλλα κουρμπάνα ήτανε μπροστά της. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάς διαφυλάξω πάντα ημάς. Καλημέρα σας, χρόνια πολλά, βοήθειά μας η Παναγία. Αντίδωρο από δεξιά και αριστερά θα έρθει.